Γεια σας φίλες και φίλοι, είμαι ο Κουτσιάφης Αριστομένης και από σήμερα και στο εξής θα τα λέμε διαδικτυακά μέσα από το κανάλι Referee Code του YouTube. Μιας και είναι η πρώτη εκπομπή, να σας ενημερώσω ότι μέσα από αυτό το κανάλι θα βλέπετε βίντεο που έχουν σχέση με τη διαιτησία, την ανάλυση των αμφισβητούμενων φάσεων των αγώνων της Super League και των αγώνων των ομάδων μας στην Ευρώπη, εκπαιδευτικό υλικό με τους κανονισμούς ποδοσφαίρου, αλλά και συνεντεύξεις με προπονητές, ποδοσφαιριστές, διαιτητές και άλλους ανθρώπους του ποδοσφαίρου. Στόχος της εκπομπής είναι να φέρει τους φιλάθλους κοντά στη διαιτησία και στους κανονισμούς ποδοσφαίρου, αλλά και να προσεγγίσει με αντικειμενικότητα όλες τις αμφισβητούμενες φάσεις που θα προκύψουν, μακριά από φανέλες και χρώματα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε ένα like και πατήστε για εγγραφή για να προλαβαίνετε οτιδήποτε καινούριο ανεβαίνει. Πάμε να δούμε το πρώτο παιχνίδι. Λαμία Όφη, διαιτητής ο Φωτιάς με βοηθούς του Σάβα, Πάτρα και τέταρτο τον Κατοίκο, ενώ στο ΒΑΡ ο Τζίλος μαζί με τον Φωτόπουλο. Πολύ καλή διαιτησία του Φωτιά και των συνεργατών του και κυρίως του πρώτου βοηθού Σάβα. Μπορούμε να πούμε ότι στις δύο περιπτώσεις offside που είχε ήταν πολύ σωστές οι αποφάσεις του. Βλέπουμε την πρώτη περίπτωση στο 26ο λεπτό, όπου ο παίκτης του Όφη εμφανώς ανακαλύπτεται και βλέπουμε και την πολύ καλή ευθυγράμμιση του πρώτου βοηθού, η οποία τον βοήθησε να πάρει και τη σωστή απόφαση. Στο 47ο λεπτό του αγώνα βλέπουμε μια πολύ δύσκολη φάση οριακή, στην οποία πάλι ο ίδιος βοηθός πήρε τη σωστή απόφαση και μέτρησε και αυτό το γκολ του παίκτη της Λαμίας. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι, Πανετολικός Παναθηναϊκός, διαιτητής ο Τσαγκαράκης με βοηθούς τους Πετρόπουλο, Σινιωράκη, τέταρτος ο Τσιμεντερίδης και βοηθούς ΒΑΡ Νικολαίδη και στο ΒΑΡ ο Μανούχος. Γενικά μπορούμε να πούμε ότι το σκορ δεν άφησε να φανούν τα όποια λάθη του διαιτητή. Στην πρώτη περίπτωση που διαμαρτύρεται για πέναλτι ο Παναθηναϊκός, στο 32ο λεπτό, ο παίκτης του Πανετολικού βλέπουμε να κρατάει παρατεταμένο τον παίκτη του Παναθηναϊκού, ακόμα και τη στιγμή του άλματός του. Θα πρέπει να πούμε ότι οι περιπτώσεις κρατήματος δεν είναι εύκολες περιπτώσεις, πόσο μάλλον όταν δεν υπάρχει τράβηγμα φανέλας που είναι εμφανές, δεν είναι εμφανής η παράβαση. Στην περίπτωση αυτή λοιπόν δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τη δύναμη και που ασκείται. Παρόλα αυτά θα πάρουμε υπόψη κάποια κριτήρια, όπως παραδείγματος χάρη ότι ο παίκτης του Πανετολικού δεν έχει κάποια πρόθεση να παίξει την μπάλα και ότι αυτό το κράτημα είναι παρατεταμένο, καθώς και στην τελευταία λήψη φαίνεται λυγισμένο το χέρι του παίκτη, δείγμα της δύναμης που ασκεί. Μια γκρίζα περίπτωση, όπως λέμε στη διαιτησία, στην οποία όμως θα έπρεπε να σφυριχτεί πέναλτι. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι το οπτικό του πεδίο του διαιτητή δεν είναι πολύ καλό, λόγω και των πολλών σωμάτων και αλληλοκρατημάτων που μπορούν να αποσπάσουν την προσοχή του διαιτητή. Η δεύτερη περίπτωση σε αυτό το παιχνίδι είναι η περίπτωση της ανατροπής του Σπόρα στο 23ο λεπτό. Πολύ δύσκολη περίπτωση, καθώς η επαφή δεν είναι εύκολο να εντοπιστεί. Σωστή η παρέμβαση του Μανούχου που ήταν στο ΒΑΡ και σωστή η απόφαση του Τσαγκαράκη να δώσει πέναλτι και κίτρινη κάρτα. Να πούμε ότι ήταν μια περίπτωση προφανής ευκαιρίας για γκολ. Επειδή όμως ο αμυντικός πηγαίνει για την μπάλα, πολύ σωστά η πειθαρχική ποινή γίνεται κίτρινη κάρτα. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι, Αστέρας Τρίπολης Πας Γιάννενα, διαιτητής ο Γκάμαρης με βοηθούς του Σκούλα, Μωυσιάδη, Βάτσιο, ΒΑΡ τον Ευαγγέλου και τον Σαμοήλη. Πολύ καλή διαιτησία του Γκάμαρη, πολύ κοντά στις φάσεις και δεν έδωσε πολύ σωστά παραβάσεις εντός μεγάλης περιοχής σε κάποια πεσήματα των ποδοσφαιριστών και των δύο ομάδων. Μια οριακή φάση στο 28ο λεπτό, στο 1-2 του Πας Γιάννενα, πολύ σωστά μέτρησε τον γκολ. Σωστή η απόφαση του δεύτερου βοηθού με Μωυσιάδη να μην σηκώσει τη σημαία. Βλέπουμε την περίπτωση αυτή. Πάμε και στο επόμενο παιχνίδι, Κηφισιά Πανσεραϊκός, διαιτητής ο Ματσούκας με βοηθούς τους Παπαδάκη, Κορώνα, τέταρτο Βεργέτη και ΒΑΡ το Ζαμπαλά με το Χριστάκογλου. Σε ένα πολύ συναρπαστικό μάτς που έληξε 4-4, ο διαιτητής Ματσούκας και η ομάδα του είχαν πολλές φάσεις να διαχειριστούν. Δεν ήταν σε πολύ καλή βραδιά ο διαιτητής Ματσούκας, ο οποίος είχε δύο σημαντικά λάθη. Στο 41ο λεπτό του αγώνα, σε μια δύσκολη φάση, δεν βλέπει αρχικά το μαρκάρισμα του αμυντικού του Πανσεραϊκού στον επιθετικό της Κηφισιάς. Σε αυτή την περίπτωση παρενέβη ο διαιτητής ΒΑΡ Ζαμπαλάς, διότι πρόκειται για μια προφανή θέση για γκολ, με τον επιθετικό να έχει κατοχή της μπάλας και τον αντίπαλο τερματοφύλακα, όπως βλέπετε, να είναι σχεδόν εκτός θέσης. Σωστή λοιπόν η απόφαση για κόκκινη κάρτα μετά από ανασκόπηση της φάσης. Στο 46ο λεπτό, μια ακόμη λανθασμένη εκτίμηση για πέναλτι αυτή τη φορά.
Όπως θα δούμε όμως, η επαφή της μπάλας είναι στο στήθος αρχικά και στη συνέχεια στο πόδι, δεν υπάρχει παράβαση χεριού, επομένως σωστή η παρέμβαση του διαιτητή VAR και ο μη καταλογισμός πέναλτι. ΠΑΟΚ Άρης, διαιτητής ο Παπαπέτρου με βοηθούς τους Δημητριάδη Απτόσογλου, τέταρτος ο Παπαδόπουλος και διαιτητής VAR ο Σιδηρόπουλος μαζί με τον Μωυσιάδη. Σε ένα παιχνίδι με αρκετές δυνατές διεκδικήσεις και αρκετές κίτρινες κάρτες, ο διαιτητής είχε δύσκολο έργο με αποτέλεσμα να χάσει κάποιες φάσεις. Στο 36ο λεπτό του αγώνα η ομάδα του ΠΑΟΚ ζήτησε χέρι για παράβαση του παίκτη του Άρη. Όπως θα δούμε, υπάρχει επαφή με τα χέρια του. Καταρχάς να πούμε ότι ο διαιτητής δεν έχει και δεν θα μπορούσε να έχει οπτικό πεδίο όταν μια φάση εξελίσσεται με μέτωπο τη γραμμή τέρματος. Επομένως, από τη στιγμή που δεν βλέπει, δεν μπορεί να δώσει και παράβαση. Από την άλλη πλευρά, ο διαιτητής VAR παίρνει υπόψη του όλα τα κριτήρια. Στην προκειμένη περίπτωση θεωρεί ότι αυτή η παράβαση γίνεται πάρα πολύ κοντά σε σχέση με την μεταβίβαση, με την κεφαλιά που παίρνει ο αντίπαλος ποδοσφαιριστής. Η απόσταση, όπως είπαμε, είναι κοντινή, υπάρχει αρκετά μεγάλη ταχύτητα της μπάλας και θεωρεί ότι τα χέρια βρίσκονται κοντά στο σώμα. Θα πρέπει να πούμε όμως ότι από τις φωτογραφίες και από τα πλάνα που έχουμε βλέπουμε ότι ο παίχτης του Άρη, ενώ έχει τα χέρια του ανοιχτά, στη συνέχεια αυτά κατευθύνονται προς την μπάλα, επομένως υπάρχει πρόθεση και παράβαση πέναλτι. Δύσκολη φάση για διαιτητή και VAR. Πάμε στην επόμενη φάση, στη φάση του 61ου λεπτού. Υπάρχει πριν την παράβαση του χεριού που ζητάει η ομάδα του ΠΑΟΚ, υπάρχει φάουλ επιθετικό, ενώ ο παίκτης του ΠΑΟΚ καθόλου ανώμημα παίρνει την μπάλα με το πόδι, στη συνέχεια σπρώχνει τον αντίπαλό του με το χέρι στην πλάτη. Επομένως θα έπρεπε να έχει σφυριχτεί επιθετικό φάουλ και να μην υπάρχει αυτή η παράβαση υπέρ της ομάδας του ΠΑΟΚ. Σωστά ακυρώθηκε και το γκολ του ΠΑΟΚ στο 24ο λεπτό για offside. Όπως φαίνεται ξεκάθαρα από τις γραμμές, ο παίκτης του ΠΑΟΚ είναι εκτεθειμένος, επομένως σωστά ακυρώθηκε το γκολ. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι. ΑΕΚ Ολυμπιακός, διαιτητής ο Πορτογάλος Ντίας, βοηθείος ο Άρες Ριμπέιρο, τέταρτος ο Διαμαντόπουλος, ενώ στο VAR ο Μιγγέλ και Ψάρης. Με αρκετά λάθη ο Πορτογάλος διαιτητής Ντίας στο 11ο λεπτό του αγώνα έδωσε πέναλτι υπέρ της ΑΕΚ για ανατροπή του Ρώτα, κάτι το οποίο δεν τον δικαιώνουν οι κάμερες αλλά και ούτε και ο διαιτητής VAR. Βλέπουμε τον παίχτη της ΑΕΚ να πέφτει εύκολα. Ο παίχτης του Ολυμπιακού έχει μια μικρή επαφή με τον παίχτη της ΑΕΚ, ο οποίος εκβιάζει ουσιαστικά το πέναλτι. Δεν υπάρχει παράβαση. Βλέπει ο διαιτητής VAR αυτό ακριβώς που βλέπουμε και εμείς, επομένως σωστά δεν υπάρχει παράβαση σε αυτή την προσπάθεια. Παράβαση δεν υπάρχει και στο μαρκάρισμα του Ελίασον. Όπως βλέπουμε, ο παίχτης του Ολυμπιακού δεν έχει καμία επαφή με το αριστερό πόδι, ενώ το δεξί παίρνει καθαρά την μπάλα. Από όλες τις κάμερες είναι αυτό εμφανές. Στο 51ο λεπτό του αγώνα ο διαιτητής Ντίας δεν είδε το καθαρό χέρι του Πινέδα πριν την επίτευξη του τέρματος. Σωστά ο διαιτητής VAR τον κάλεσε για ανασκόπηση της φάσης και η τελική ακύρωση του γκολ είναι σωστή. Βλέπουμε ότι το χέρι είναι σε μη φυσική θέση και μεγαλώνει τον όγκο του σώματός του. Αυτές ήταν αμφισβητούμενες φάσεις τέταρτης αγωνιστικής. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και πατήστε για εγγραφή στο κανάλι Referee Code για να μην χάνετε οτιδήποτε καινούριο ανεβαίνει. Περιμένω και τα σχόλιά σας και τις προτάσεις στα social media και μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά και καλή επιτυχία στις ελληνικές ομάδες στην Ευρώπη. Εις το επανειδήν.